Με αποτέλεσμα να μεγαλώνει συνέχεια, έχει 1013 διαφορετικά αντικείμενα. Για μένα, το ξαναλέω, ο μεγαλύτερος Έλληνας διεθνής που έχει παίξει ποτέ, όχι μόνο στην εθνική ομάδα, αλλά και καριέρα, επειδή είναι, αριστερό μπακ σε εσένα. Δεν υπάρχει άλλος. Και δεν βγάζουμε κι άλλους. Ευχαριστούμε πολύ. Για πρώτη φορά στην ιστορία της εθνικής πέναλτι, πρώτη φορά στην ιστορία της εθνικής πέναλτι. Αυτή θα την υπογράψει στο Ελλάδα-Γερμανία το 2004, δεν είχα κι άλλο στην υπογράψη. Εδώ είναι διάφορες φανέλες των ομάδων. Παίξαμε το 2004. Ύστερα και δύο ίντερ. Ύστερα έναν άλλο του Ρητσικού. Το μία του 2004 που είναι της Αιγαίας του Πάρος, για μας έχει ιδιαίτερη σημασία γιατί τότε ιδρύθηκε ο Πάρος στην Πορτογαλία. Είμαστε 12 χρόνια, φέτος γιορτάζουμε τα 12 χρόνια. Αυτή είναι το έτος με την πολίτη στο μεγάλο τελευταίο που χάσαμε. Και αυτό είναι το μόνο του Πάρου. Πριν από το Ρωσμίδη πηγαίναμε και μαζεύουμε υπογραφές. Η ιδιαιτερότητα αυτής της φανέλας που είναι με την Ουκρανία του Παράς και η άλλη με την Ρουμανία του Παράς. Είναι σημείο που κρατάνε οι Έλληνες διεθνείς. Εκεί στην Λέγανε. Κάτι υπογραφή. Εντάξει, γιατί είναι ιστορία. Ωραία πορτάρι είχατε. Πώς θα κάνετε τώρα φλέκα. Καλά τώρα. Καλά, έλα να κάνουμε. Το τωρινό είναι και οργάτο. Αυτό να έχουμε να πήρουμε από όλα. Το 11, εντάξει. Δεν ζητάμε τίποτα. Είμαστε εκεί πέρα με τις παγκόσμιες την πρώτη φορά που πάλαμε πόλη στην Κόστινα. Το Σίδης επίκειται. Είναι πάνω στην κατάλληλη και να τρέξει. Εντάξει, οπότε, το Σοτσάκι από την Αργεντινή, στο Ελλάδα Αργεντινή στη Μουντιάλ και η φόρμα του, αυτά μου κάτω σε κόρη του Παναπούλια, είναι τα παπούτσια του Αλκέτα το 1994 στη Μουντιάλ της Αμερικής. Εντάξει, αρχίζουν ο κόσμος όπως μας έδωσε τη φανέλα σου. Κάποια παλιά που έχουν. Σεμικό και γράφει εδώ πέρα σε όλες τις χώρες και έχει το 2004 Ελλάδα. Να το. Το 2004 Ελλάδα. Έχω το ίδιο ακριβώς εδώ με το που κάνει η ΕΠΟ. Αρχίζει ο κόσμος και μας στέλνει πάρα πολλά. Δηλαδή, εκείνη τα προγράμματα του 61 με την Ιρλανδία, το 65 με την Ουαλία και το 71 Αγγλία. Είναι μεγάλη τιμή που έχουμε τον Σάββα Θεοδωρίδη κοντά μας. Ένας άνθρωπος που είναι τώρα για πέρα όχι Ολυμπιακός, είναι ψυχή του Ολυμπιακού. Είναι δύναμη. Αγαπάω πολύ γιατί από μικρός έβλεπα. Ευχαριστώ πολύ. Είναι τιμή για μας το Πάρο που σε έχουμε κοντά μας. Ευχαριστώ πολύ. Θέλουμε και σε άλλες στιγμές με τον τρόπο σου να μας βοηθήσεις. Σας εύχομαι τα καλύτερα γιατί κάνει πραγματικά ένα καταπληκτικό έργο εδώ. Εγώ θα προτείνω στον πρόεδρο το μουσείο να πάει στον Πειραιά. Έτσι σε λίγο Για 10 μέρες. όχι σε 10 μέρες, γιατί Για 10 μέρες. να μείνει στον Πειραιά και να πάνε όλα καλά και να σε έχουμε κοντά μας Ευχαριστώ πάντα. πολύ. Θα αγαπητέ μας κοντά σε με τον Ολυμπιακό και με όλους. Πάντα μας έχετε. Να σε φιλάκια. Να σε καλά. Να σε καλά. Να πω κάτι, ο κύριος Σάββας που δεν το ξέρουν πάρα πολύ. Ο κύριος Σάββας ήταν από τους πρωτεργάτες που η Ελλάδα, γιατί ήταν στο ΔΣ της ΕΠΟ και ο Σάββας και ο Θόδωρος ο γιος, στο ΔΣ της ΕΠΟ και ένας λόγος που πήραμε το Euro φταίει ο κύριος Σάββας. Εγώ από την πλευρά μου θα ήθελα να συγχαρώ για την προσφορά του στην Εθνική Ελλάδος στο καλύτερο back-up της Εθνικής που πέρασε ποτέ, ακριβώς, που πέρασε ποτέ από τα γήπεδά μας. Μεγάλη τιμή για το Πάρο. Σε ευχαριστούμε για την προσφορά σου και ευχόμαστε τα καλύτερα. Και για τη διεθνή του καριέρα. Και για τη διεθνή του καριέρα, ακριβώς. Αυτά να τα λέτε. Κάντε το καλύτερο Έλληνα διεθνή. λοιπά. Πρέπει να λεβαθεί η Ελλάδα και όλη την αγάπη για την προσφορά του στην Εθνική Ελλάδα και το ελληνικό ποδόσφαιρο γενικά. Ευχαριστώ πολύ. Είμαστε δύο αγώνες. Ευχαριστούμε για την τιμή.